Λέει ο άλλος, «Έχω τον Χριστό μέσα μου». Πώς το κατάλαβες ότι έχεις τον Χριστό μέσα σου, εφόσον η ζωή σου δεν είναι η ανάλογη με αυτά που δίδαξε ο Χριστός? «Έχω τον Χριστό μέσα μου». Δεν ξέρει τι να σου απαντήσει, δεν μπορεί να το τεκμηριώσει. Όταν κάποτε ο Μέγας Αθανάσιος ρωτήθηκε από κάποιον αντίοχο, πώς θα καταλάβει ένας άνθρωπος ότι ο Χριστός είναι μέσα του? Απάντησε ο Μέγας Αθανάσιος, θα το καταλάβει ο άνθρωπος αυτό από τα σκυρτήματα που έχει μέσα του. Όπως η γυναίκα όταν συλλάβει γνωρίζει απόλυτα ότι είναι σε ενδιαφέρουσα από τα σκυρτήματα της κοιλιάς της, έτσι και ο άνθρωπος γνωρίζει απόλυτα από τα σκυρτήματα της καρδιάς του το πώς αισθάνεται το Πάσχα, το πώς αισθάνεται όταν κοινωνεί, το πώς αισθάνεται όταν εκκλησιάζεται, όταν προσεύχεται, όταν κλαίει. Τι σκυρτήματα, τι νιώθει μέσα του, τι χαρά. Από εκεί θα καταλάβει ότι έχει συλλάβει το Χριστό. Από τίποτα άλλο δεν μπορεί να το καταλάβει. Γι' αυτό γνώμη μπορούν να έχουν στο θέμα αυτό οι άνθρωποι που κάποτε μετανόησαν. Πώς αισθάνονται μετά από την μετάνοιά τους. Νιώθουν πράγματι μέσα τους ότι κάποιος άλλος αέρας φυσάει. Κάτι τι άλλο που δεν μπορούν να το προσδιορίσουν. Κάτι που λέγεται πνεύμα, που λέγεται χάρις. Αυτό δεν το είχαν χθες. Από τη στιγμή μάλιστα που βγήκαν από το εξομολογητήριο, από τη στιγμή εκείνη και έπειτα είναι άλλοι άνθρωποι. Βλέπουν αλλιώς, αισθάνονται αλλιώς, παρηγορούνται εκεί που δεν μπορούσαν να παρηγορηθούν, βρίσκουν λύσεις εκεί που δεν μπορούσαν να βρούνε, βλέπουν εκείνα που δεν έβλεπαν, μισούν εκείνα που αγαπούσαν και αγαπούν εκείνα που μισούσαν. Ποιος έκανε αυτά τα πράγματα, ποιος έκανε αυτή την αλλαγή? Μόνο ο Χριστός. Δημήτριος Παναγόπουλος, ο Ιεροκήρυκας, 1916-1982.